Μπράβο. Να μου το γυρίσουμε. Δεν πέφτει, δεν θα μας πέφτει. Δεν θα τους πέφτει. Μια χαρά είμαστε. Τώρα, διάβασε. Τώρα διάβασε, αγαπούλα μου. Διάβασε να δούμε τους κρόκους. Χτυπάμε στο μίξερ στο βούτυρο με τη ζάχαρη για 6 με 7 λεπτά μέσα να αποδέψει. 6-7 λεπτά να χτυπάμε. Ναι, τώρα εδώ. Αλλά είναι... Εσένα θα σε σκοτώσω. Το ξέρεις. Ένα μαχαίρι. Μου δίνεις ένα μαχαίρι. Άντε. Να το κόψω. Τόσα κομμάτια θα το κοβά, γιατί μου το πήρες. Αυτό πόσο είναι, έχει ένα φλιτζάνι, πόσο είναι, τι να κάνουμε, Πόσο είναι μόνο τώρα, όχου. Τώρα, άμα θέλουν περισσότερο από ένα ζάχαρη, πόσο ζάχαρη είπες, το χτυπάμε το βούτυρο με ζάχαρη, πόσο, 2 φλιτζάνι, ένα φλιτζάνι εδώ αγάπη μου, εδώ, 2 φλιτζάνι. 2 φλιτζάνι. Δεν πειράζει. Τι είναι αυτή η βασιλόπιτα με τόσο ζάχαρη. Πολύ γλυκιά, έτσι γίνεται η βασιλόπιτα. Δεν έπρεπε να βάλουμε κάτι στη ζάχαρη. Baking powder, δεν έχουμε... Τι κάναμε τώρα. Χτυπάμε στο μίξερ το βούτυρο με τη ζάχαρη για 6 με 7 λεπτά μέχρι να φλατέψει. Ναι. Να χτυπήσω, μπε. Βάζω στο σιγανό. Με το σιγανό το βάζω. Δεν πάω καλά. Είμαστε καλά. Να το πλύνω. Έπρεπε να το... Ξέρεις κάτι. Με σύρμα. Κάτσε τώρα. Τότε να το βούτυρο, Ναι, δώσ' το βάζω. Όχι, με σύρμα. Με σύρμα. Ναι, με σύρμα. Όχι, με ένα πυρούνι. Δώσε με ένα πυρούνι. Ένα πυρούνι. Γιατί έχουμε γίνει εδώ, δεν πειράζει. Καπούλα. Θα τον βλέπω. Άστο, μετά, άστο τώρα. Κάτσε. Μήνα και Έπρεπε να δουλώσω λίγο αυτό το βούτυρο, να μαρακώσω λίγο. Και τις κουραβέλες που κάνω. Κάτσε να βρω μέσα για να βαστώ το πράγμα. Έπρεπε εκεί, αλλά δεν Δεν θα σου πω τη σένα. Πάτα. Ναι, όχι, δεν θα κάνω μια για κάτι λίγο. Κάτσε με μαντζερζί. Έλα τώρα, άντε τώρα. Να δούμε τι είναι. Όχι, το αρεύει, δεν έχουμε λέω κάτι. Όχι, το αρεύει, πήγαινε να το σκηνήσεις τώρα. Εδώ θα το σκηνήσω όλα μισό. Πόσο, δεν ξέρω μισό κιλό πόσο είναι, 2 φλιτζάνες είναι. Για να δω. Για να δω. 2 φλιτζάνες είναι, πόσο είναι. Δεν ξέρω. Ωχ, Θεούλη μου. 500 γραμμάρια λες αυτό. Το φουσκώνει μόνο του κοσκινισμένο με baking powder. Πόσο μισό, πόσο λέει. 50 γραμμάρια, 500 γραμμάρια. Γραμμάρια μισό κιλό δηλαδή. Μισό κιλό. Για να δούμε τώρα τι θα γίνει εδώ. Το σκηνίζω. Με το σκηνιά μου. Κάτσε τώρα, Ιουλιά, πού είσαι η Ιούλα, πού είσαι να μας πεις τι να κάνουμε τώρα. Κοίτα τι κάνουμε. Το πιάνουμε έτσι και Μου δίνεις το μαγειράκι. έλα το μωρέ, δεν μπορείς. Πρέπει αυτό να το κόψουμε. Έλα το φέρνω, εγώ θα το κάνω. Και κλειστία κάτι που θέλει για να το στυλώσουμε. Πώς το στυλώνεται. Εγώ ξέρω. Για να δω. Να το κάνω, Όχι. Θα πω το κόψουμε. Εδώ είναι. Εγώ το κάνω. Πόσο γραμμάρια είναι. Για πήγα να ρωτήσεις τον παπά σου πόσο γραμμάρια είναι περίπου αυτό το φλιτζάνι. Σιγόρο. Μπράβο. Πήγε να το ρωτήσεις πριν αγάπη μου. Θα πάω. Άρα βρε. Σιγά. Πού είναι το τέτοιο. Εγώ θα το στηρίζω. Ωραία. Έλα τώρα, πού πας τώρα. Πήγε να το ρωτήσεις πόσο είναι αυτό το φλιτζάνι, από πόσα γραμμάρια, πόσο είναι. Μαμά!
200. 500. Περίμενε λίγο. Δώσε μου, έλα εδώ. Σε αυτό θα είναι καλύτερο. Όχι, έλα εδώ. Για θα προσκυνήσω. Έλα. Άντε. Άντε ρίξω μου. Λίγο. Και άρωμα λίγο. Πρόκειται να γίνει. Οκ. Εμείς αλλιώς θα προσκυνήσουμε ρε. Πώς αλλιώς. Έτσι. Σιγά. Για να πούμε τα κροβάλια. Και μόλις πούμε τα κροβάλια. Πάμε αλλιώς. Έτσι μπορώ. Έτοιμο είναι. Ωραία. Να ρίξω και το άλλο. Και ξεφλάει. Εγώ αλλιώς το κάνω. Κάντο. Όπως μπορείς εγώ, Ναι. Όπως μπορείς εσύ. 300. Γιατί 200. δεν φτάνω. Ακριβώς. Το κάνω λοιπόν και με το χέρι για να πέσει. Κάτω όπως θέλεις αγάπη μου. Γιατί? Μετά θα φτιάξεις. Να κάνουμε και το Mickey Mouse μαζί. Ναι, μαζί με εκείνο που είναι κάτω. Με αυτό ρίξτε λίγο Mickey Mouse. Εκεί κάτω. Α, ναι. Δεν ήξερα καλά. Με παρεξηγείς. Τώρα θα μάθεις. Ήξερα πώς το κοστινίζουμε, αλλά δεν ήξερα πώς το κοστινίζουμε. Πώς. Ξέρω να το κοστινίζουμε, αλλά δεν ξέρω πότε. Να ρίξουμε και στα φιδάκια. Όχι. Ωραία θα είναι και στα Δεν φιδάκια. θέλω, δεν μ' αρέσει να το σταθεί. Πιο ωραία θα είναι. Γιατί μετά δεν θα πω καθόλου. Ωραία, εντάξει. Αχ, είναι κρύο και ωραίο. Άσε τώρα, μην κάνεις τώρα. Μην κοίτα. Βάλαμε ποδιά εμείς. Τι κάνουμε. Κάνε τώρα. Άσου πλήτα τα χέρια. Δεν μπορείς γιατί. Στο φούρνο το κλείνεις. Αυτό. Το κλείνεις στο φούρνο. Εδώ έχουμε δισταχτήκον. Ναι. Γιατί θα μαλακώσεις πολύ και... Στο 0. Μίλια, γλύφτα. Και αυτό εδώ. Ναι, έχεις πράγμα. Δεν ήξερα καν. Άσε τι ήμουνα. Αου, παρακαλώ, βοήθησε. Άσε τι ήμουνα. Άρα, κάτσε να κάνουμε παραπάνω. Διάβασε τώρα και δώστε τα... Τι σκουπίζει καλέ. 100. Πού είναι. 100. Α, 100. Πέμπτη. 100, οκ. Ξέρεις τώρα. Οκ, ξέρεις. Υπάρχει το μίξερ το βούτυρο με την ζάχαρη για 6 λεπτά μέχρι να αφράτες. 6 λεπτά. Τόσο πολύ. Θα μετράω εγώ. Πρέπει να αφράτες, λέει. Α, ναι, τώρα. Τι. Σιγά να μην κάνεις εσύ. Δεν θα γίνει, όχι δεν θα γίνει, απλά έπρεπε πιο μαλακό να το κάνουμε αυτό. Τώρα θα χτυπηθεί καλά, ναι. Να το χτυπήσω. Όχι. Τι. Τι είπατε να το λέξεις πέρα. Πού είναι το χτυπήσω. Κάναμε να μην φωτεί. Καχάλε. Α, Κάλε και κάνουμε να μείνει. άνια, τι είπατε. Το μεσαίο. Στο πρώτο. Εκεί. Αυτό. Όχι το μεγάλο.
Ma si chiama di zero. Ma dov'è sto maravitero? E non dov'è sto maravitero? Chocolate che si vaniglia. Carina, no. Chocolate. Un che ide. Ne tirati. Chocolate lego. Era zero, era medio, si ne so. La presa, la. Così per sì, chocolate, così. Ella. Oye. E chiesa, lo scopro io. Già, io scopro aspettando le ciravate. Un mio quello ne danno un piscinato. E ti vuole dai che dai via, cazzi. Εδώ. Πού! Αφού λέει προσθέτουμε. Μπαμπά. Ξύσμα. Το πορτοκάλι θέλει. Το ψηφιστέ. Πότε γράφει γι' αυτό. Αφού κάνουμε τους κρόκους. Θα κάνετε κρόκους, δεν βλέπεις εδώ. Έβαλες κρόκους, άρα έβαλες. Και μετά κανένα θέλει και μετά το γαρίφαλο και μετά... Η Μαρίκα πότε. Το τέτοιο αλεύει πότε. Το χυμό πότε. Έχουμε χυμό πότε. Και αλλιώ κάνεις άλλο στο χυμό. Ναι. Θα το κάνεις. Προσέξτε. Μην το κάνετε. Αυτό πάνω από τον μπράβο του μίξερ γιατί φουσκώνει και μπορεί να γίνει. Α, το ξέρω αυτό. Θα πάμε εδώ. Αλλά αυτό δεν γίνεται τώρα. Γάλατα, είναι γάλατα για να πάρουμε. Για πήρε και κρυφά. Πήρε. Πήρε. 3-4 γάλατα. Αφού το προσθέσουμε στο μείγμα που συνεχίζουμε να χτυπάμε στο μίξερ, ρίχνουμε το αλάτι και τη βανίλια. Χαμηλώνουμε την ταχύτητα του μίξερ και προσθέτουμε στο μείγμα ένα λάξο αλεύρι με το baking powder. Το χυμό πότε ρε αγάπη μου. Το χυμό πορτοκάλι πότε, πού. Για λίγο περισσότερο στο χυμό πορτοκαλιού. Ναι. Προσέξτε να το κάνετε αυτό. Πάνω από τον κάτω του μίξερ γιατί φουσκώνει και μπορεί να χυθεί. Πότε να το πάρουμε. Ένα φιτζάνι λέει. Πού είναι τώρα μωρέ. Κανέλα και το γαρίφαρο. Πόσο γαρίφαρο και κανέλα. Γαρίφαλο κανέλα. Γαρίφαλο. Ναι, προσθέτουμε το κλίμα του βάλαμε. Κανέλα και το γαρίφαλο. Κανέλα. Κανέλα. Όπα. Και Γράφει πόσο γράφει. Μισό και μισό. Ωραία. Ξανά και μισό. Να το κάνω, ξέρω. Όχι. Να μην πέσει πολύ, είναι τι να πω.
Άμα πέσει πολύ, τίποτα δεν είναι. Μισό. Λιγότερο θα βάλουμε. Κανένα εντάξει, αλλά γαρύπαλο ελάχιστα. Τι να έχω γαρύπαλο. Καμία είναι αυτό. Αυτό είναι γαρύπαλο, Ναι. Αυτό λίγο, πολύ λίγο θα ρίξουμε. Πάρα πολύ λίγο. Γιατί τόσο λίγο γαρύπαλο. Γιατί με ρίχνει πολύ εδώ. Εντάξει, το προσθέσουμε τώρα το γαρύπαλο και το διαλύουμε τη σοδό στο χυμό πορτοκάλι. Και στο σκόνη και μπορούμε να φύγει. Αφού το προσθέσουμε στο μείγμα, που συνεχίζουμε να χτυπάμε στο μίξερ, ρίχνουμε το αλάτι και την βανίλια. Τώρα έβαλες στο χυμό. Ναι, όχι. Τώρα βάλεις. Χαμηλώνουμε τη ταχύτητα μίξερ και προσθέσουμε το μείγμα, το αλεύρι με το μπέικεν. Κοίτα, να είσαι. Μια φωταλιά μπέικεν. Η σόδα πώς θα την διαλύσουμε. Όχι, θα την διαλύσουμε. Πόση σόδα θέλεις. Πόσα, διάβασε. Σόδα. Έλα. Γάλα θέλει. Θα βρεις τη σόδα. Γάλα. Σόδα. Με σόδα μέσα στο γλυκό μας γενική. Εδώ είναι. Στο λίγο. Καλά, διάλυσα το στο πρώτο. Ναι, αλλά πόσο λέει. Μισό. Γάλα φρέσκο, μισό πιτάνι πορτοκάλι φρέσκο. Είναι παραπάνω από μισό. Τι θα κάνουμε. Θες να πίνεις λίγο. Άντε. Λίγο εσύ και λίγο εγώ. Άντε, πίσω. Γλύκια. Δάφτερα. Για τα ακριβώς πήραξα. Θα μας προβάλλει μέσα, ναι. Τώρα. Θα γίνει αυτό. Τι λες. Τώρα θέλει και τέτοιο. Θέλει γάλα. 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 Έχει αυτό. Αυτό μου φτάνει. Γιατί το έκανα, βρε. Θεέ μου. Τι δεν ξέρεις. Θα ρίξω λίγο. Από αυτό. Θα ρίξω. Να, βρήκα. Θα ρίξω. Δεν όχι. Πού θα ρίξω. Για το πορτοκάλι. Διάβασε παρακάτω. Πού ήμασταν τώρα. Έτσι πάμε φτάνει. Πού ήμασταν. Και πάλι. Δεν το ξέρω, βρε. Πού ήμασταν. Κουμπώνω τη σόδα μου. Και γίνει ένας χαμός. Ναι, να δούμε τι θα γίνει, γιατί Εγώ είμαι περίεργη. και εγώ. Θα γίνει ένα σκατό ή μια ωραία βασιλόπιτα. Άντε. Αφού προσθέσουμε αφού το προσθέσουμε στο μείγμα, το πορτοκάλι, που συνεχίζουμε να χτυπάμε το μίξερ, έχουμε το αλάτι και τη βανίλια. Καλά, δεν πειράζει. Όχι, καθόλου. Με το αλάτι και τη βανίλια. Πρέπει να κάνει παρακάτω. Χαμηλώνουμε την ταχύτητα του μίξερ και προσθέτουμε στο μείγμα ένα το αλάτι με το μπέικον. Το γάλα πότε βρε αγάπη μου. Το γάλα πότε λέει το γάλα. Από εδώ πέρα. Όχι, τώρα λέει το τέτοιο, το ταψάκι. Που μόλις πήγε το γάλα. Ας το καλό. Μετά το κονιάκ και το γάλα. Μετά από το τέτοιο. Με το αλεύρι, αγάπη μου, μπράβο το κορίτσι μου. Μετά το αλεύρι. Έλα, μετά το αλεύρι. Μια αγάπη μου, πάρε μια κουταλίτσα μαθαίνεις, μια κουταλίτσα. Μια κουτάλα πάρε. Καλά. Πάρε μια από κύριο κουτάλα, έλα. Όλο μας μιλά. Ναι, κόβει με το μαθήκε. Μωρέ, το πότε να κουτάλουμε, πότε θα ρίξουμε. Κοίτα. Θα ρίξουμε το κάτω.
Το κάνα, το κάνα ή κρυό. Μια καλά κάλε. Άντε, λοιπόν, τι κάνα θέλω, για άμα και... Κάτσε λίγο να σε χωρίσουμε αυτά. Τι πήγα και αυτό. Ένα ρίχνουμε κι αυτό. Θα με μοιάζει. Δεν πειράζει, θα ρίχνουμε 16 ευρώ και το κάνει. Να πάει. Για, θα κάνω. Πάρε με το αλεύρι. Αλλάξα αλεύρι με το μπέικι. Και μετά το κοντάμε το γάλα. Στο τέλος ρίχνουμε τα καρύδια και τη μαραγάνα κατά κοντά. Απαλά. Πολύ απαλά. Πάρα πολύ απαλά. Εντάξει, καλά, δώσε μου το γάλα. Το φυτάνι μας εδώ, μισό φυτί. Ναι. Όχι, ολόκληρο. Όχι, μισό φυτάνι λέει. Έτσι. Ακόμα λίγο βάλε, λιγάκι ακόμα. Λίγο ακόμα. Εντάξει. Εγώ ξέρω να πιάω, αλλά από πίσω το μήνυμα είναι πολύ γρήγορα. Καλό είναι. Πόσο κονιάκ. Κάτσε να δω. Μισό φυτάνι κονιάκ. Μπράβο. Λιγότερο από μισό τα βάλω και έχω σπακάκι. Ωραίο λίγο, πάρα πολύ. Και δεν έχουνε. Και δεν έχουνε. Το θα βάλω. Λίγο βάλε, λίγο μισό. Έτσι, αυτό το κάνω λίγο. Για, λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα. Φτάνει. Το ρίχνω. Ναι. Εμείς θα κάνουμε, τα λύσεις θα κάνουμε. Τέλειο θα γίνει μωρά μου. Τέλειο. Αφού έχεις και τη σπίτι. Όχι, δεν. Μπράβο. Τώρα τι κάνετε τώρα. Ρίξτε τα καρύδια. Έχουμε καρύδια. Όλα τα καρύδια. Δεν είναι κομμένα. Είναι. Θέλω να διαβάσεις εκεί. Είναι κάτω του παπά. Α, Είναι κάτω του παπά. τίποτα. Θα έλεγε πολύ. Κάψε εγώ. Θα το κάνω. Να. Θα το κάνεις. Να ρίξω. Περίμενε λίγο τώρα να πάρω τη σπάτουλα εκείνη. Θέλω να ρίξω. Το καλατάκι έχει μέσα να το... Την άστρη μια άστρη. Θέλω να την σπάσω, μωρέ. Άντε. Εδώ ήταν μέσα, το μέσα. Κάνατε χειρότερα σπίτι. Πού είναι το μέσα? Κάτω θα είναι. Αυτό. Ναι. Αυτό. Είναι καλό. Πάμε. Βρε αγάπη μου, προχτές που κάναμε την τούρτα σοκολάτα, Πού το βάλω? την έχω βάλει κάπου εκεί. Κάνε σπάτουλα. Όχι, εσύ. Αν στο σπάτουλα. Δεν μου αρέσει. Πού είναι το μέσα? Δεν είναι κουτί. Και αυτή είναι σε Ναι. Τώρα τι λέει, για να δω τι λέει τώρα. Το γάλα στο τέλος θα ρίχνουμε τα καρύδια. Απαλά. Έλα, Θα σε σκοτώσω γιατί με σε ρίξτε τώρα, έλα τα αγάπη μου εδώ πιο κοντά. Άντε ρίχνουμε τα καρύδια τώρα, για σένα τι κάνουμε την βασιλόπιτα παπά. Να τα ρίξω όλα μαζί. Ναι. Θα τα ρίξουμε το ρούλο. Το ψάξει μετά. Ρίξτε, γιατί δεν έχουμε. Δεν πειράζει. Την έκανα καλή ή όχι? Βεβαίως. Θα τα ρίξουμε την παρέκα. Τα άσπρα, τα αυγά, τα ξυκιμένα. Τι θα γίνει. Θα γίνει έτσι. Είδες μπαμπάτι όλο είναι. Έλα να δεις του μπαμπά. Α, τη Μαρίνκα. Άστο, να βλέπετε από εκεί. Κάρασε τη Μαρίνκα. Κοίτα, ο παπάς μας βλέπει εκεί τώρα. Μαμά μου. Αυγά είναι. Δεν φαίνεται. Δεν φαίνεται. Πώς δεν φαίνεται. Φαίνεται σαν αφρό ψηρίσματος. Να το, ο αφρό ψηρίσματος. Έλαμε να τον. Θες κάτι. Ο αφρός
ψηρίσματος, κατάλαβες, Θέλω τώρα ένα μολύβι. Μολύβι. Να κόψουμε τη βάση, αυτό λαδόκολο τη βάση κάτω. Τι μολύβι. Αν γράψεις. Οκ, πάει. Το ψαλίδι το έχω. Πάει. Ανακατεύουμε, με το γελάκι. Το ταψάκι κάτω, τι να κάνουμε το ταψάκι, είναι εντάξει έτοιμο αυτό. Η μύγμα είναι μια χαρά. Θέλω να πεις μπράβο, πρώτα της τα κάνουμε. Δεν σκρόπινα. Τώρα, το ταψάκι πώς το λέει, Μπουτυρώνουμε και αλευρώνουμε ένα στο κιλό ταψί με διάμετρο 35 εκατοστά. αυτό μικρό δεν είναι. Μια χαρά, Αχα. 35 εκατοστά να μου πεις. Πήγε να ρωτήσεις πρόβας, είναι μικρή αυτό, το μείγμα μας τα κάνει έτσι και μετά τι θα γίνει τερματική. Άκου, αυτό πρέπει να είναι έτσι, εδώ, μέχρι εδώ. Εδώ πρέπει να είναι αυτό. Πρέπει να είναι μία ψαμή. Μία ψαμή, δηλαδή. Αυτό είναι... Είναι πολύ μεγάλο αυτό, αυτά είναι πολύ μεγάλα αυτά τα ταψιά. Λίγο πιο μεγάλο. Αυτό είναι πολύ μεγάλο όμως. Εδώ, να το σκρίνω λίγο. Μια χαρά είναι. Για πες αυτό τι είναι. Είπες και αυτό θα είναι... Πόσο λέει 35 διάμετρο, εκατοστά, ναι. 35, πρώτα το αυτό. 35. Ναι, είναι πολύ χαμηλό. Είναι πολύ χαμηλό. 35, λέει. Η μείγμα μας είναι πάρα πολύ. Για κοίτα πόσο είναι. Περίμενε, Σταμίνα. Άντε, φτάνει. Φτάνει, κοίτα τώρα, κοίτα τι. Άντε να δούμε τι θα βγει. Άντε να δεις αυτή, αλλά πάρε αυτό, το μέσα, άντε και μετά το κάναμε στα...